15 years ago, we made a conscious decision to move away from single-use plastics. Όταν πρωτόξω το στόχο για την εξάλληψη των πλαστικών, η πρώτη σκέψη ήταν ότι αποκλείεται. Impossible. Μου ακούστηκε ακατόρθωτο, γιατί σκέφτηκα πολλά πράγματα που πρέπει να αλλάξουμε. An added challenge was obviously the scale of the operation and the multitude and complexity of the services that we offer. Μπλέκονται πάρα πολλοί παράγοντες μέσα σε αυτό. Τμήματα, συνεργάτες. Μιλάμε για ένα όμιλο ο οποίος πλέον έχει γίνει 8.000 άτομα προσωπικό. Το να μπορέσουμε να πείσουμε τους προμηθευτές μας να κάνουν τη μείωση των πλαστικών δεν ήταν κάτι εύκολο. Πρόκληση, διότι υπήρχαν μία σειρά από διαδικασίες, από αντικείμενα τα οποία περιείχαν πλαστικό. Single-use plastic has a way of cropping up everywhere. Τα μορομάντιλα. Τα σακουλάκια για το τσάι. Balloons. Πάνω στα κλειδιά, πάνω στα στυλό, πάνω στο packaging. Πράγματα τα οποία δεν σκεφτόμαστε ότι μπορεί να περιέχουν πλαστικό. Δεν είναι μόνο αυτό που βλέπει ο επισκέπτης. Every detail matters. Cada detalle cuenta. Κάθε λεπτομέρεια μετράει. Jedes Detail zählt. For me it was music to my ears. Και να τον εφησίσεις σε ένα καινούριο τρόπο, σε μια καινούργια φιλοσοφία. Όταν μιλάμε και για ένα πεντάστερο ξενοδοχειακό όμιλο, πρέπει να βρεθεί μια λύση αντίστοιχη της προϋπάρχουσας. And that demanded that we rethink the way we deliver our exceptional experiences to our guests. Η μεγαλύτερη πρόκληση ήταν να διατηρήσουμε τα υψηλά στάνταρ. Είναι αξιοσημείωτο πόσα πράγματα παρατηρούν οι επισκέπτες μας. Τα προσέχουν όλα. Περιμέναμε ότι θα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θα φτάσουν σε σημείο να κάνουν παρατήρηση οι ίδιοι σε εμάς για ενέργειες που ίσως δεν κάνουμε και θα έπρεπε να κάνουμε. They were allies. Είναι ένας από τους λόγους που μπορεί να επιλέξουν τα καταλύματά μας. And what's been really exciting is how mindsets have also changed. People actually taking everything that they've learned here to their home and their families. Σίγουρα όταν πάω στο σούπερ μάρκετ είμαι πολύ πιο προσεκτική στο τι θα αγοράσω πια, ακόμα και στο τι μπουκάλι βρίσκεται και σε τι περιτύλιγμα χρησιμοποιείται. Το σκέφτεσαι σε κάθε σου κίνηση. Ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Δεν σταματάει ποτέ. I didn't carry like the small thermo for water with myself all the time, but now I do. Έγινα κυνηγός πλαστικού. Έχω γίνει ένας κυνηγός πλαστικού, φυσικά, ναι. Αν έχω την επιλογή, θα επιλέξω κάτι το οποίο δεν έχει πλαστικό. Είμαστε όλοι κρίκοι μιας αλυσίδας. Μεμονωμένα κανένας δεν μπορεί να καταφέρει κάτι. Words that come to mind, if I were to summarize this effort, are attention to detail, working together, reimagining the future. Περηφάνεια. Ότι είμαι κομμάτι αυτής της προσπάθειας, εγώ και άλλοι πόσοι χιλιάδες υπάλληλοι στον όμιλο, σε κάτι το οποίο μας αφορά όλους. Είναι ένα επίτευγμα. Η λέξη που μου έρχεται είναι το επίτευγμα. Ήταν απαιτητικό. Δύσκολο. Πολύπλοκο. Αλλά τα καταφέραμε.